Πήρε την κατάσταση ένα μου είπε και μην είχα εγώ την κατάσταση. Ήταν τύχη αυτό. Το 1990 το κομμουνιστικό καθεστώς της Αλβανίας καταρρέει και η χώρα ανοίγει. 2 χρόνια αργότερα αρχίζουν διαπραγματεύσεις με την Ελλάδα με στόχο να κατασκευαστούν νεκροταφεία για τους πεσόντες του Ελληνοϊταλικού πολέμου. Ταυτόχρονα επισκευάζεται το νεκροταφείο του Βουλιαρατίου που τίθεται υπό την αιγίδα της Ορθόδοξης Εκκλησίας της Αλβανίας. Κανείς όμως δεν ενημερώνει τους συγγενείς. Την ίδια περίοδο ο Πελοποννήσιος Αγαθοκλής Παναγούλιας αναζητά το τι απέγιναν οι συμπατριώτες του που πολέμησαν στον Ελληνοϊταλικό πόλεμο. Στο Βουλιαράτι, αλλά και σε όλα τα πρόχειρα στρατιωτικά νοσοκομεία της Βορείου Ηπείρου, οι διευθύνσεις υγειονομικού του ελληνικού στρατού είχαν κάψει τις καταστάσεις των νεκρών και των τραυματιών για να μην πέσουν στα χέρια των Γερμανών. Ο τότε διευθυντής του Δημοτικού Σχολείου στο Βουλιαράτι είχε ζητήσει μία λίστα των ανθρώπων που πέθαναν στο χειρουργείο του χωριού για να στήσει αργότερα ένα μνημείο. Η λίστα αυτή, μέσω ενός συγγενή, φτάνει στα χέρια του Παναγούλια, ο οποίος τη συγκρίνει με εκείνη του Μπάκου, καταλήγοντας να κάνει τη δουλειά που κανονικά θα έπρεπε να έχει κάνει το ελληνικό κράτος. Τις πήρα, είδα τι συμβαίνει, αλλά κάτι ακόμα με απασχολούσε. Πήρα το αυτοκίνητό μου και ήρθα εδώ στο νεκροταφείο το 2001 και μαζί με τους κατοίκους επισκεφτήκαμε το νεκροταφείο, όπου εκεί πάλι μου δημιούργησε μια απορία το γεγονός ότι δεν είδα επάνω στους τάφους κανένα ίχνος που να υποδηλώνει επίσκεψη συγγενούς. Και τότε ρώτησα, γιατί ήξερα και ξέρω ότι κάθε χρόνο γίνεται γιορτή εδώ, δεν έχει έρθει κανένα συγγενής. Οι κάτοικοι μου είπαν ότι δεν έχει επισκεφθεί κανείς, διότι και κανείς δεν φρόντισε να τους ενημερώσει. Ο Παναγούλιας αποφασίζει να γράψει ένα βιβλίο με τίτλο «Όσοι δεν γύρισαν από το μέτωπο». Για τον λόγο αυτό αρχίζει να τηλεφωνεί έναν από τους εναπομείναντες συγγενείς των πεσόντων. Βρήκα τον αδερφό ενός, λέγεται Στεριώτης, του τηλεφώνησα αργά το βράδυ, κατά τις 9 η ώρα, και όταν του είπα ότι γνωρίζω αυτό το πράγμα, μου είπε την εξής φράση: στάκα, να πάρω μια καρέκλα να καθίσω. Τι είναι αυτό που μου λες? Ανάμεσα σε αυτούς που ακούν ότι οι δικοί τους είναι θαμμένοι στο Βουλιαράτι είναι ο Δερδεμέζης, η Γιαπιτζόγλου και ο Νάστος. Την 28η Οκτωβρίου του 2002 ο Παναγούλιας, αφού έχει βρει δεκάδες συγγενείς πεσόντων από όλη την Ελλάδα, ταξιδεύει μαζί τους στο Βουλιαράτι. Η υποδοχή που τους επιφυλάσσουν οι κάτοικοι του χωριού είναι συγκινητική. Μπροστά στους τάφους των δικών τους, οι συγγενείς μοιάζουν να απελευθερώνουν συναισθήματα 6 ολόκληρων δεκαετιών. Ήμουν μωρό παιδάκι και άφησε τη μάνα μου, μητέρα μου χείρα και έφυγε όπως τα άλλα παλικάρια, δεν ξαναγυρίσει να πιάσει τον τόπο του. Ακόμα τους περιμένουμε. Ιδιαίτερα εγώ τον περιμένω γιατί δεν τον γνώρισα. Αγωνία και συγκίνηση. Σαν την τρελή έκανα να δω τον τάφο και να πάω να προσκυνήσω στον τάφο του. Λες και ήταν η μητέρα μου που τον έβλεπε το γιο της. Όταν σταθήκατε πρώτη φορά μπροστά στο τάφο του πατέρα, πώς αισθανθήκατε? Κοίταξε, τι να σας πω τώρα. Δεν λέγονται. Ο Παναγούλιας επισκέπτεται ξανά και ξανά την Αλβανία, συλλέγοντας πληροφορίες για όσους περισσότερους μπορεί. Σήμερα πια γνωρίζει με κάθε λεπτομέρεια τη βιογραφία καθενός ξεχωριστά. Ο Κροστάλης ο Χριστόφορος είναι από το Παυλόπουλο Ευρυτανίας. Η ιστορία στρατού λέει ότι πέθανε στο 8ο ορεινοχειρουργείο, ενώ είναι στο Βουλιαράτι. Ο αδερφός του μετανάστευσε στην Αμερική, τον βρήκα στην Αμερική λίγες μέρες πριν πεθάνει. Του έστειλα το βιβλίο και ήταν στο νοσοκομείο, και όταν του άνοιξαν το βιβλίο στη σελίδα που είχε τον αδερφό του, όπως με πληροφόρησαν, του ήρθε, άλλαξε όψη ο άνθρωπος, μετά από λίγες μέρες πέθανε ο αδερφός του. Η έναρξη της επίσημης λειτουργίας του νεκροταφείου στο Βουλιαράτι έδωσε ελπίδες ότι η Ελλάδα και η Αλβανία θα κατέληγαν σε μια λύση για τους 8.000 Έλληνες που είναι ακόμα θαμμένοι στην Αλβανία. Η Ελλάδα, σε αντίθεση με τη Γερμανία και τη Βρετανία, που διατηρούν μικρά νεκροταφεία μέσα στα Τύρανα, ζητά εκτός από το Βουλιαράτι άλλα 2 τουλάχιστον νεκροταφεία. Ένα από αυτά βρίσκεται κοντά στα περιβόητα στενά της Κλεισούρας. Έτοιμο μεν, άδειο δε. Πλάι στο ναό ποταμό, λίγο έξω από την Κλεισούρα, η Αρχιεπισκοπή της Αλβανίας έχει διαθέσει ένα χώρο στον οποίο θα μπορούσαν να ταφούν 380 περίπου Έλληνες που πέσαν στο αλβανικό μέτωπο. Οι σωροί τους βρίσκονται σε μια εκκλησία όχι μακριά από εδώ.
Η ταφή τους θα μπορούσε να γίνει αύριο αν η Ελλάδα και η Αλβανία συμφωνούσαν σε ένα κοινό κείμενο. Η απέτηση αυτή των Ελλήνων κάνει καχύποπτο τόσο τον καθηγητή της ιστορίας και πρώην υφυπουργό εξωτερικών Παλούκ Τζούφι, όσο και τους περισσότερους Αλβανούς. Το θέμα θα είχε λάβει μικρότερες διαστάσεις. Όπως και να έχει, τα νεκροταφεία αποτελούν ένα πρόβλημα λόγω της διπλής ιδιότητας των στρατιωτών. Από τη μία ως ελεύθεροι αγωνιστές κατά του φασισμού, και εμείς αυτό θα θέλαμε να είναι, και από την άλλη ως στρατιώτες που αγωνίστηκαν για την επανένωση της αποκαλούμενης Βόρειας Ηπείρου με την Ελλάδα. Και εδώ μπλέκουν τα πράγματα. Ακόμα και ένας απλός τάφος με τη μορφή μνημείου θα αποτελούσε πρόβλημα, λαμβάνοντας υπόψη αυτή τη διπλή ιδιότητα του αγωνιστή. Τα μνημεία αυτά προς τιμήν των Ελλήνων πεσόντων κατά το Δεύτερο Παγκόσμιο Πόλεμο είναι τοποθετημένα σε μια καθαρή γραμμή. Κοριτσά, Κλεισούρα, Πρεμετή, Αργυρόκαστρο, η οποία αποτελεί περίπου τα όρια της αποκαλούμενης Βόρειας Ηπείρου. Και υπ' αυτή την έννοια υπάρχουν σκέψεις ότι εδώ πρόκειται για μια απόπειρα οριοθέτησης. Όσο και αν το πρόβλημα των 8.000 νεκρών μοιάζει ανθρωπιστικό για τους συγγενείς, και οι δύο πλευρές, ελληνική και αλβανική, το έχουν μετατρέψει σε πολιτικό. Στο παιχνίδι δεν αργεί να μπει και η αλβανική τηλεόραση. Në arkat speciale për inoksit të Baragati për të vendosur si skelete ushtarësh grek. Ο Αρτάν Χότζα είναι ο Ταρζάν της Αλβανίας, στην αλβανική εκδοχή της ζούγκλας. Στη δική του ζούγκλα, ο Χότζα χρησιμοποίησε το 2006 την προσπάθεια της Ορθόδοξης Εκκλησίας της Αλβανίας να συγκεντρώσει τις ορούς των Ελλήνων στρατιωτών στο χωριό Κοσίνα για να δυσφημίσει την ιστορία των ελληνικών νεκροταφείων. Γι' αυτό δεν χρειάστηκε εδώ και μεγάλη δημοσιογραφική έρευνα. Τι ακριβώς έγινε στην Κοσίνα? Από την έρευνά μας προέκυψε ότι τελικά το θέμα της Κοσίνα είχε ως βασικό κίνητρο το οικονομικό όφελος και όχι την εκπλήρωση μιας αποστολής. Τι συνέβη? Μάρτυρες που ρωτήσαμε στην περιοχή μας είπαν ότι η εκταφή ενός Έλληνα στρατιώτη, ο οποίος υποτίθεται είχε σκοτωθεί στον Ελληνο-Ιταλικό πόλεμο, ισοδυναμούσε περίπου με 500 ευρώ για όλη τη διαδικασία. Από τη στιγμή δηλαδή της εκταφής, το πλήσιμο, μέχρι τη στιγμή της τοποθέτησης στο νέο τάφο. Οι ίδιοι μάρτυρες, οι οποίοι συμμετείχαν στην εκταφή, μας πληροφόρησαν ότι δεν δούλευαν παρουσία εμπειρογνωμόνων. Κανονικά θα έπρεπε να υπάρχει μια Αλβανο-Ελληνική Επιτροπή Εμπειρογνωμόνων, συμπεριλαμβανομένων και ιατροδικαστών. Οι εκταφές έγιναν υπό την επίβλεψη ενός συγκεκριμένου ιερέα με προβληματικό παρελθόν, ο οποίος από τα 500 ευρώ έδινε τελικά στους εργάτες μόνο 12 ευρώ για κάθε λείψανο. Η αλβανική ζούγκλα και ο δημιουργός της στηρίχθηκαν σε ένα μάρτυρα που έχει μπει 5 φορές σε ελληνική φυλακή και πληρώθηκε για να μιλήσει στο σόου της αλβανικής τηλεόρασης. Επισκεφθήκαμε την Κοσίνα, όπου οι χωρικοί ήταν διχασμένοι για το τι ακριβώς είχε συμβεί και εξαιρετικά φοβισμένοι. Υπήρχαν άνθρωποι εδώ από το χωριό που κάνανε εξκαφές. Αυτό το ξέρει ο παπάς. Συναντήσαμε τον ιερέα που είχε την πρωτοβουλία των εκταφών στην Κοσίνα, αλλά παρότι απαλλάχθηκε από την κατηγορία της τιμωρυχίας, αρνήθηκε να μας μιλήσει. Όχι μακριά από το τοπικό γήπεδο, πολυκατοικίες κτίζονται σε ένα χωράφι όπου είναι θαμμένοι 2.000 Έλληνες στρατιώτες. Εκεί μας προλαβαίνει η είδηση ότι ούτε και αυτή τη φορά δεν κατάφεραν μια χώρα της Ευρωπαϊκής Ένωσης και η Αλβανία να συμφωνήσουν για το πώς μπορούν να θάψουν πολιτισμένα νεκρούς 70 ετών.